Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να ψηφίσω το τεχνικό πρόγραμμα, αλλά είμαι σε μια πολύ δύσκολη θέση. Βλέπω διάφορες μελέτες εδώ πέρα. Παραδείγματος χάρη θα σας πω ότι θα μπορούσε να έχει ενταχθεί μια μελέτη που να έχει σχέση με την έξυπνη γεωργία. Να υπάρχει ένα αυτοματοποιημένο και ενεργειακά αυτόνομο σύστημα τροφοδοτούμενο από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας για να βελτιώσει την αυτόνομη ίδρυυση και να μπορούμε να διαχειριστούμε και τους υδάτινους σπόρους. Εδώ δεν έχουμε μεγάλες εκτάσεις, παραδείγματος χάρη στη Βασιλική, στο Σύβρο, που ασχολούνται ακόμα ο κόσμος με τον Άγιο Πέτρο, που ασχολούνται με πάρα πολλές δραστηριότητες καλλιεργητικές. Δεν έχουμε μεγάλες εκτάσεις. Είναι αμπελώνες, ελαιώνες και παλιότερα ήταν και δωματικά αυτά. Άρα πρέπει να αυξήσουμε τις ποσότητες παραγωγικές, κάνοντας οικονομικά βιώσιμες τις καλλιέργειες και βασικά να μειώσουμε τους λογαριασμούς ρεύματος, που είναι, τα πληρώνει με ενιαίους λογαριασμούς ο Δήμος, χωρίς να ξέρουμε πόσα είναι της άρδευσης και χωρίς να ξέρουμε πόσα είναι του ηλεκτροφωτισμού, που θα έπρεπε η άρδευση που την επιδοτούμε όλοι μαζί σε όλα αυτά τα δημοτικά διαμερίσματα να είναι ξεχωριστά και να είναι ανταποδοτικά τα δημοτικά τέλη. Να μειώσουμε λοιπόν και την κατανάλωση, αλλά βασικά να προστατεύσουμε τον υδροφόρο ορίζοντα όλων αυτών των περιοχών, γιατί δεν είναι σε τεράστιες ποσότητες, απίθμενες οι ποσότητες του νερού που χρειαζόμαστε. Θα πω 2-3 παραδείγματα. Δεν υπάρχει μια προοπτική να απελευθερωθούν οι δημοτικοί δρόμοι. Μπαίνουν κολονάκια παντού, μας στοιχίζονται πάρα πολλά λεφτά και από τις προηγούμενες δημοτικές αρχές εμπαίνανε σε διάφορους δρόμους. Σήμερα δεν μπορούσαμε να περάσουμε από εκεί από το σέντερ γιατί ήταν διπλά τα παρκαρισμένα αυτοκίνητα. Έχει κλείσει ο δρόμος πλέον με αυτά τα κολονάκια. Η λύση λοιπόν θα ήταν να εφαρμοστούν τα παρκόμετρα. Μπορεί να ακούγεται, να μην ακούγεται καλά στα αυτιά των δημοτών, αλλά τα παρκόμετρα θα πιέζανε τον καθέναν να φύγει, να απομακρυνθεί, να πάρει το αυτοκίνητο, να το πάει κάπου αλλού και ο Δήμος θα έκανε και απόσβεση από αυτές τις δραστηριότητες. Τα κολονάκια καταστρέφονται και δεν τα πληρώνει κανένας. Κάτι άλλο που θα ήθελα να πω είναι ότι μέσα σε αυτό το τεχνικό πρόγραμμα δεν υπάρχουν βασικές κατευθύνσεις για τη δημιουργία των υποδομών και για τον εξοπλισμό των παραλίων. Θα πω 2 παραδείγματα. Καταρχήν έγινε ο δρόμος που κατεβαίνει στο Γυαλό επιδοτούμενος, είτε στους γκρεμούς, επιδοτούμενος από το πρόγραμμα των σεισμόπληκτων κονδυλίων. Δεν περάσαμε ένα σωλήνα νερού σε παραλίες που είναι πολυσύχναστες. Βέβαια θα μου πείτε, πριν γίνουν τα έργα, επιφανειακά θα τους ρίξουμε τώρα, τέλος πάντων. Σε προηγούμενο συμβούλιο που αποφασίζει ποιες είναι πολυσύχναστες παραλίες, υπήρξε απόφαση ότι το πρώτο κατσίκι δεν είναι πολυσύχναστη παραλία και δεν τρεπόνταν αυτοί που ψηφίσανε. Όχι τώρα, είπα σε προηγούμενο. Και δεν τρεπόνταν αυτοί που ψηφίσανε στο πόρτο κατσίκι, ότι δεν είναι πολυσύχναστο. Τώρα λοιπόν θα το κατεβάσουμε το πόρτο κατσίκι για μπλε σημαία, όπως το κατεβάζαμε κάθε χρόνο εξαπατώντας όλους αυτούς που συμμετέχουν στο πρόγραμμα. Θέλω να πω λοιπόν ότι δεν υπάρχουν βασικές κατευθύνσεις για τη δημιουργία υποδομών. Τι θα γίνει με τους γκρεμούς που θα ανοίξει ο δρόμος όταν δεν μπορεί να παρκάρουν πέρα από 10 αυτοκίνητα, 15 και το ρεύμα κυκλοφορίας του ένα καθόδου ανόδου δεν ευνοεί αυτή την κατάσταση. Και βλέπω εδώ πέρα μία μελέτη κτηματολογικών εκτάσεων τοπικής κοινότητας Αθανιού, θα τη ζήτησε εκείνος ο πρόεδρος, εκείνος ο ανεκδίκητος, ο πρόεδρος που κοιτάει για τους δημότες και πήγαινε στα δικαστήρια. Και εμφανιζόταν ψευτομάρτυρας και αθώνονταν όλοι. Κύριε Μελάση, παρακαλώ. Όχι, δεν μου παρακαλεί καθόλου αλήθειες. Όταν έφερα λοιπόν εγώ έφερα εδώ τη διαθήκη την προηγούμενη φορά που καλυπτόταν αυτός που καταπατάει 17 στρέμματα, 27 πόσα καταπατάει και δεν άνοιξε μύτη, πού βρίσκεται αυτό το θέμα. Τι τεχνικό πρόγραμμα λοιπόν να ψηφίσω όταν διαπιστώνω όλα αυτά τα προβλήματα εκτός από τις κατατμήσεις, τις οποίες εγώ δεν τις βλέπω έτσι όπως τις βλέπω καθένας. Τις βλέπω ότι είναι μια επεκφυγή της τεχνικής υπηρεσίας, να μην κάνει πολλή δουλειά, να φτιάξει κάτι μικρομελέτες. Όταν θα έρθουν λοιπόν αυτά τα έργα και θα ανατεθούν ή θα δημοπρατηθούν, ξέρω εγώ, με συνοπτικές διαδικασίες, θα έρθει ο κάθε εργολάβος μετά, θα φτιάχνει έναν ανακεφαλαιωτικό πίνακα, θα κάνει ό,τι θέλει. Και μετά δεν θα έρχεται ποτέ αυτός ο ανακεφαλαιωτικός πίνακας στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί είναι νέα μελέτη αυτός ο ανακεφαλαιωτικός πίνακας, θα πιάνει στην Οικονομική Επιτροπή και επειδή εκεί πέρα υπάρχουν ισορροπίες, τις οποίες τις ευνοεί και η παράταξη του κυρίου Σολδάτου, που θα έπρεπε να ντρέπονται να κάνουν αυτό το πράγμα, να πούνε είμαστε στην αντιπολίτευση, είμαστε, παρετούμαστε από αυτές τις θέσεις και πηγαίνετε από τους υπόλοιπους. Από τις παρατάξεις της αριστεράς, τη δικιά μας και του κυρίου Δρακονταϊδή. Να υπάρχει αναλογία 5-4. Λοιπόν, αυτά που λέω παραγγέλνω, σε παρακαλώ, με διακόπτη, γιατί το έκανε ο κύριος Ρόκος, εγώ δεν τρέπομαι κανένα, ούτε την παραμέκαμε, λέω την αλήθεια. Λοιπόν, σας παρακαλώ, πολύ. Φύγετε πολλά θέματα, δεν μπορεί να με διακόψει. Δεν έβαλα κανένα θέμα.
Λοιπόν, και θα περάσουν όλες αυτές. Τα ανεκδίγητους και λοιπά δεν θα περάσουν. Όλες αυτές, ναι, ανεκδίγητοι είναι. Ναι, σας είπα και προηγουμένως ότι το Δημοτικό Συμβούλιο θα πρέπει να έχει ένα επίπεδο. Παναγιώτη μου, δεν μου βάλε δεν μου κλείσε κανένα τη δυνατότητα έκφρασης σε άλλες εποχές και όχι τώρα, ας πούμε εσύ. Λοιπόν, τελειώνω, να μην πω τίποτα άλλο, διότι δεν έχει και νόημα τώρα να πω τίποτα άλλο μετά την παρέμβασή σου.